Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα ιδιαίτερο unboxing μαζί. Και γιατί το λέω ιδιαίτερο? Για αυτό το λόγο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι το Master Morpher του Tommy Oliver, γνωστού ως Jason David Frank, τη σειρά των Power Ranger. Όπως βλέπετε εδώ είναι το κουτί, εδώ δείχνει όλες τις μορφές του Tommy. Και από πίσω το Morpher, το Master Morpher με όλα τα νομίσματα. Λοιπόν, εδώ μέσα σε αυτό το μικρό κουτάκι βρίσκονται τα νομίσματα. Είναι με τη δύναμη του κόκκινου ζύο, πράσινου Ranger, άσπρου Ranger, μαύρου Dino Thunder, κόκκινος Turbo και άσπρος Ninja Ranger. Εδώ πέρα είναι η βάση που μπαίνουν τα 5 από τα 6 νομίσματα και εδώ πέρα στη βάση μπαίνει το Master Morpher που ενσωματώνεται μέσα στη θήκη για να μπαίνει στη ζώνη μετά, που μπορείς να το φορέσεις και στη ζώνη σου. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η μαύρη μεταλλική θήκη που ενσωματώνεται το Master Morpher. Και εδώ πέρα, όπως βλέπετε, είναι το Master Morpher, που όπως λένε και οι οδηγίες, μισό λεπτό να τις βρω, που τις έχω, μισό, ορίστε, εδώ πέρα τις βλέπετε, και ανοίγοντας μέσα λέει ότι για να λειτουργήσει το Master Morpher θέλει 3 μπαταρίες, παιδιά, 3. Και εδώ πέρα σου δείχνει πως μπαίνουν τα νομίσματα. Πάμε να τα βάλουμε μαζί. Λοιπόν, θα επιλέξω, επειδή μάθαμε τον Tommy πρώτα σαν πράσινο Ranger, και επέλεξα να βάλω το νόμισμα του πράσινου Ranger. Και έχοντας βάλει και τις μπαταρίες, πατάς, ανάλογα το νόμισμα που βάζεις φωτίζεται το Morpher και ακούγεται η φωνή του Tommy που μεταφέρει ένα μήνυμα. Λοιπόν, και εδώ όπως σας ανέφερα πριν είναι η βάση που μπαίνουν τα 6 από τα 5 νομίσματα. Και πάμε να τα βάλουμε κατά σειρά. Άσπρος Ranger, άσπρος Ninja Ranger, κόκκινος ζύο, κόκκινος Turbo και μαύρος Dino Thunder. Λοιπόν, ενσωματώσαμε στη θήκη το Master Morpher και το τοποθετούμε πάνω στη βάση. Εδώ πέρα βλέπετε, παιδιά, ολοκληρωμένο το Master Morpher μπροστά με τα 5 πρώτα νομίσματα και εδώ το 6ο νόμισμα. Λοιπόν, και ένα μήνυμα, σπουδαίο μήνυμα που μετέφερε ο Tommy κατά τη διάρκεια όσο έπαιζε στη σειρά αλλά και στη συνεντεύξη του, είναι στο να μην τα παρατάμε καθόλου, να κυνηγάμε πάντα τα όνειρά μας και ποτέ να μην εγκαταλείπουμε. Αυτό θα σας ευχηθώ και εγώ για το 2024. Να κυνηγάτε τα όνειρά σας, να μην τα εγκαταλείψετε και ποτέ μα ποτέ, και να προσπαθείτε πάντα για το καλύτερο. Και αν βρεθεί κάποιος να σας πει ότι δεν μπορείς, πες του απλά, κοίτα να μαθαίνεις. Αυτό ήταν και το σημερινό μας unboxing. Ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένω τα σχόλια σας κάτω από το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου.
και έρχεται πολύ σύντομα η πρώτη μας βόλτα για το 2024. Καλό βράδυ και τα λέμε πολύ σύντομα. Say goodbye.